Γεια σας, είμαι η Κατού, είμαι DJ, ασχολούμαι με τη μουσική εδώ και 24 χρόνια και ζω στην Αθήνα. Η αγάπη μου για τη μουσική ξεκίνησε από όταν ήμουν πολύ μικρό παιδί, που καθόμουν και έγραφα κασέτες και έπαιζα στα παιδικά πάρτι των φίλων μου μπροστά στο οικογενειακό στερεοφωνικό. Μετά στη συνέχεια άρχισα να αγοράζω δίσκους, χωρίς να έχω αποφασίσει αν θα ασχοληθώ με το DJ. Και αυτό συνέχισε σαν πορεία ξαφνικά να παίζω μουσική με το που πήγα στην Κέρκυρα για να σπουδάσω, που ήμουν 18 χρονών. Το έργο του DJ είναι να προσφέρει διασκέδαση και κάποιες ιδιαίτερες αναμνήσεις όταν βρίσκεται στο dance floor. Επομένως, ό,τι κάνω έχει να κάνει με το κοινό μου. Γι' αυτό και προσπαθώ πάντοτε να έχω πάρα πολύ στενή επαφή όταν παίζω, να τους παρακολουθώ και να τους αφουγκράζομαι κατά τη διάρκεια ενός σετ, γιατί δεν πας να παίξεις απλά για να εκτελέσεις ένα έργο, να παίξεις μια playlist που ετοίμασες, παίζεις για τον κόσμο που έχει βγει έξω. Με διαμόρφωσαν και με επηρέασαν πάρα πολύ. Στην αρχή το Λονδίνο, όταν πήγα, ήμουνα πολύ μικρή και ξαφνικά πήγα στο Fabric για πρώτη φορά, όπου ήταν μια mind-blowing εμπειρία, να μπαίνεις σε αυτό το κλαμπ με αυτό το φανταστικό ήχο και να βλέπεις μια διαφορετική συνθήκη από αυτή που είχα μάθει, ή μάλλον δεν είχα αρκετές εμπειρίες. Και στη συνέχεια στο Βερολίνο, για μένα ήταν ίσως από τα μεγαλύτερα σχολεία. Σαν DJ, όταν έπαιζα στο Club de Visionnaire 21 ώρες, που σημαίνει ότι ξεκίναγες 1 ώρα το μεσημέρι και τελείωνες την άλλη μέρα το πρωί, που σημαίνει ότι θα έπρεπε να έχεις ετοιμάσει μουσική για όλο το range της ημέρας. Επομένως, έβαζε σε μια διαδικασία να κάνεις περισσότερη αναζήτηση, να αρχίσεις να ανοίγεις τα αυτιά σου και σε άλλες κατευθύνσεις. Και νομίζω ότι με βοήθησαν πάρα πολύ σε αυτό που κάνω σήμερα και οι δύο πόλεις. Καθώς και οι γνωριμίες που έκανα και στις δύο πόλεις. Το θεωρούσα απαραίτητο για μένα προσωπικά, σε Κατερίνα, να έχω και μία πρωινή δουλειά, η οποία μου δίνει την ασφάλεια να μπορώ να κάνω την τέχνη μου πολύ πιο εύκολα και χωρίς άγχος. Δηλαδή, όταν ήμουν πιο μικρή, μπορούσες να μου πεις «Έλα να παίξεις στο Μεξικό για 50 ευρώ» και θα σου έλεγα «Ναι, φύγαμε, πάμε, κατευθείαν». Ενώ τώρα, με τη δουλειά, έχω αυτό το σύννεφο προστασίας, οπότε οι επιλογές μου είναι πολύ πιο προσεκτικές, πιο ποιοτικές, και όταν δεν αγχώνεσαι ότι πρέπει να επιβιώσεις με DJ, ξαφνικά όλα είναι πολύ πιο εύκολα. Η πιο αξέχαστη εμπειρία που είχα στο εξωτερικό ήταν το 2007 στο Detroit. Έπαιζα σε ένα after party. Ήμουνα το πρώτο slot για το outdoors, 6,5 ώρα το πρωί. Και καταλήξαμε να είμαστε σε αυτό το alley, τέλος πάντων, στην άκρη του κλαμπ, να βρέχει καταρακτωδώς, ο κόσμος να είναι σκαρφαλωμένος πάνω στους τοίχους και να χορεύει ασταμάτητα. Και εγώ στο τέλος, δηλαδή, όταν τελείωσα, ήμουν έτοιμη να βάλω τα κλάματα. Στην Ελλάδα δεν έχουμε κλαμπ, number one. Δεν υπάρχουν χώροι για να φιλοξενήσουν την ηλεκτρονική σκηνή. Και επίσης στην Ελλάδα η πίτα είναι χωρισμένη στο 90% λαϊκά μπουζούκια, ελληνικά και όλα αυτά, και η ηλεκτρονική μουσική είναι το μικρότερο κομμάτι της πίτας. Επομένως, είναι πολύ δύσκολο, δεν υπάρχει αρκετό έδαφος για να γίνουν πράγματα, παρόλα αυτά υπάρχει θέληση. Βλέπεις σε άλλες πόλεις, όπως για παράδειγμα στην Τυφλίδα, που έχει 500.000 κατοίκους, έχει 10 κλαμπ τα οποία είναι φανταστικά κλαμπ, με φανταστικό ήχο, σε μια χώρα η οποία ο βασικός μισθός είναι 200 ευρώ. Και ναι, δυστυχώς έχουμε μείνει λίγο πάρα πίσω, και οι promoters που έχουμε εδώ πέρα, οι κύριοι promoters, ξαναμασάνε τα ίδια πράγματα χωρίς να αξιοποιήσουν την πλατφόρμα που έχουν στα χέρια τους για να εκπαιδεύσουν τον κόσμο. Όταν αποφάσισα να γυρίσω στην Αθήνα, ερχόμουν κοιτάζοντας το ποτήρι γεμάτο. Δηλαδή, ήμουν πάρα πολύ χαρούμενη που γύριζα εδώ, αν και δεν ήξερα κόσμο.
Με γνώρισαν στο εξωτερικό, αλλά εδώ δεν είχα τόσες πολλές σχέσεις. Επομένως, στην αρχή λίγο δυσκολεύτηκα, αλλά όταν μετακόμισα συνέπεσε και με το άνοιγμα του Six Dogs εκείνη την εποχή και το Παναγιώτο τον Πιλαφά τον ήξερα από την Αμερική. Επομένως, μου έδωσε ένα πολύ δυνατό step για να εισχωρήσω σε εισαγωγικά στην αθηναϊκή σκηνή. Με τα gigs στο Άστρον και να είμαστε σήμερα εδώ. Το γεγονός ότι η μουσική είναι ατελείωτη. Είναι αυτό το συναίσθημα ότι ακούς μουσική και ξέρεις ότι υπάρχει κάτι άλλο πιο πέρα που θέλεις να το ανακαλύψεις και αρχίζεις και τρώγεσαι και ψάχνεις και ψάχνεις και ψάχνεις και ξαφνικά βρίσκεις ένα κομμάτι φανταστικό και λες «Wow!». Δηλαδή, όση μουσική και να έχω ακούσει τόσα χρόνια, εξακολουθώ να ανακαλύπτω κομμάτια και να ανατριχιάζω. Αυτό νομίζω ότι είναι αρκετό. Τώρα δεν με ρωτάνε τι μουσική παίζεις, λέω παίζω dance. Το οποίο range είναι από, δεν ξέρω, 80 BPM μέχρι τα 160, οπότε δεν μπορείς να το προσδιορίσεις. Να πω ότι παίζω house, παίζω techno, ναι. Παίζω electro, παίζω industrial, παίζω experimental. Ναι, δεν μου αρέσουν και τα tags γενικά. Μου αρέσει πάρα πολύ να είμαι wide στα DJ set μου. Επομένως προσπαθώ να, ανάλογα το slot και που παίζεις και το location και την ώρα, να βάλω καινούργια στοιχεία μέσα. Δηλαδή να το κάνω λίγο πιο intriguing κάθε φορά το set. Να ξεκινήσω ένα set από χαμηλά BPM ιδανικά, αν παίζω στην αρχή. Αλλιώς να βάλω κάποια πράγματα τα οποία θεωρώ εγώ ότι θα τραβήξουν την προσοχή του κοινού και θα τον κρατήσουν σε εγρήγορση για το τι θα γίνει. Δηλαδή να μην είμαι και προβλέψιμη. Δεν μου αρέσει να είμαι καθόλου προβλέψιμη. Γιατί άμα είσαι προβλέψιμος μετά, ναι. Αυτό. Mission accomplished. Στον Glastonbury ήθελα να παίξω, έχω παίξει 3 φορές, οπότε... ναι. Νομίζω ότι γίνεται ένα rotation ηλικιακό, το οποίο ξεκινάει με τη μόδα, δηλαδή οι νεότερες γενιές βγαίνουν έξω επειδή είναι μόδα. Αυτοί που πραγματικά αγαπάνε τη rave κουλτούρα και την club σκηνή θα παραμείνουν εκεί και θα ζήσουν όλο τον κύκλο της ιστορίας. Ναι. Νομίζω ότι η μειονότητα είναι. Η μειονότητα πηγαίνει σε πάρτι επειδή θέλει να ακούσει κάτι συγκεκριμένο. Πολλοί πηγαίνουν σε πάρτι και δεν ξέρουν τι θα ακούσουν, το οποίο βέβαια μπορεί να τους βγει και σε καλό. Θεωρώ ότι δεν αντιμετώπισα δυσκολίες ως γυναίκα στο χώρο. Ίσα-ίσα και οι περισσότεροι καλλιτέχνες, οι φίλοι μου DJ είναι άντρες, αλλά ποτέ δεν είχα πρόβλημα να συνεργαστώ μαζί τους. Θεωρώ ότι δεν μου βάλανε εμπόδια. Είναι σίγουρο το γεγονός ότι οι γυναίκες δεν παίρνουν όσες ευκαιρίες αξίζουν και αυτό το βλέπουμε από τα line-up σε φεστιβάλ, όπου έχουμε 80% άντρες, 20% γυναίκες ή femininities. Και δεν έχω αντιμετωπίσει ποτέ στη ζωή μου κάποιο περιστατικό σεξισμού. Όχι. Αυτό θα πρέπει να ξεκινήσει από πολύ πρώιμο στάδιο, δηλαδή να γίνει μια προσέγγιση σε γυναίκες, σε κορίτσια τέλος πάντων, που ίσως να έχουν το ενδιαφέρον να ασχοληθούν με τη μουσική και δεν έχουν την πλατφόρμα για να το κάνουν ή δεν έχουν τα μέσα για να το κάνουν. Τώρα πλέον, ας πούμε, υπάρχουν και σχολές, αλλά για παράδειγμα στο workshop που έκανα στο Fade ήταν πάρα πολλά παιδιά, ήταν και πάρα πολλές γυναίκες οι οποίες δεν είχαν ποτέ πρόσβαση σε εξοπλισμό ή δεν είχαν κάποιον για να τους εξηγήσει πώς θα ξεκινήσουν. Αν έχεις κάποιον να στο δείξει αυτό, μπορεί να είναι πολύ πιο εύκολο να έχουμε περισσότερες γυναίκες στη σκηνή μας. Και σαν παραγωγούς και σαν DJs.
Και το να κρατάς ένα καλό balance μεταξύ της προσωπικής σου ζωής, των ταξιδιών, του lifestyle ενός DJ και ούτω καθεξής. Αυτή είναι η μεγαλύτερη πρόκληση. Πλέον οι καλλιτέχνες δημιουργούνται από το social media και όχι από το αν μπορούν να παίξουν μουσική ή όχι, αν έχουν κάποια παιδεία, το οποίο το θεωρώ σουρεάλ, αλλά παρόλα αυτά it is what it is και θα πορευτούμε. Εγώ κάνω μια πάρα πολύ minimal χρήση των social media, δηλαδή απλά ανακοινώνω τα event που παίζω και στο ενδιάμεσο έχω φωτογραφίες του σκύλου μου. Αν μπορείς να κάνεις αυτό που κάνεις χωρίς να χρειάζεσαι διαφήμιση και marketing, τότε είναι well deserved. Τώρα όταν έχεις από πίσω ομάδες οι οποίες σου λένε πρέπει να κάνεις post αυτό, πρέπει να κάνεις sponsorship, να φοράς Nike, να κάνεις εκείνο, να κάνεις το άλλο, έχει χαθεί όλο το παιχνίδι, δηλαδή πραγματικά. Στη χώρα μας δεν ξέρω. Έξω σίγουρα, ναι, πάρα πολλές. Στη χώρα μας υπάρχει και μια ανακύκλωση DJ, οι οποίοι είναι αυτοί που κάνουν και τα tour στην Ελλάδα, στα νησιά, το οποίο δεν ήταν ποτέ my cup of tea. Υπάρχουν πάρα πολλοί όμως που ζουν στη χώρα μας, αλλά είναι αναγνωρίσιμοι στο εξωτερικό. Δεν ξέρω τι προτιμάς, να είσαι αναγνωρίσιμος στη χώρα μας ή στο εξωτερικό. Αυτή τη στιγμή μιλώντας, υπάρχει ένα πάρα πολύ συνεργατικό πνεύμα ανάμεσά μας. Δηλαδή, ο ένας στηρίζει τον άλλον, καθόμαστε, κουβεντιάζουμε, μιλάμε για το τι συμβαίνει, στηρίζουμε, δίνουμε, πώς το λένε, ιδέες ή και συμπαράσταση ακόμα, αν χρειάζεται. Και αυτό είναι ένας από τους λόγους, μάλλον αυτός είναι ένας από τους λόγους που αγαπώ την Αθήνα αυτή τη στιγμή. Και από τότε που γύρισα πίσω. Γιατί πέρα από το κύκλο του DJing, έχουμε εξελιχθεί και σε φίλοι. Δηλαδή έχουμε πάει στο άλλο level, το οποίο είναι ακόμη πιο σημαντικό. Πρώτα απ' όλα θα πρέπει να κάνει ένα πάρα πολύ καλό background check in music history. Δηλαδή να ψάξει τις ρίζες, το roots της μουσικής με την οποία θέλει να ασχοληθεί. Και όχι απλά να μπει στο Bandcamp ή στο Beatport και να αγοράσει τα τελευταία chart και να πει ότι τώρα είμαι DJ, μπορώ να παίξω, to begin with. Και δεύτερον, οι ραδιοφωνικοί σταθμοί που έχουμε, όπως ο Cannibal, ο Fade, δίνουν την πλατφόρμα στους νέους DJs να δοκιμάσουν, να παίξουν και ίσως είναι και το πρώτο και πιο σημαντικό βήμα για να αρχίσεις να μπαίνεις στην σκηνή της Αθήνας. Πέρασα πάρα πολύ ωραία. Διασκέδασα παίζοντας μουσική στο πάρτι και επίσης ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρον ότι ήταν συγκεντρωμένο ένα κοινό διαφορετικό από το συνηθισμένο, γιατί είχαμε και τους εικαστικούς και τους μουσικούς, επομένως το κοινό ήταν πολύ intriguing για να παίξεις. Θα κρατάω ένα πι, να πηγαίνω στο κλαμπ έτσι. Νομίζω θα συνεχίσω αυτό που κάνω όσο το κάνω ποιοτικά και το ευχαριστιέμαι έτσι όπως το κάνω τώρα. Δεν έχω καμία επιθυμία να κάνω κάποιο breakthrough, να γίνω superstar DJ και να δουλεύω στα social media. Σε καμία περίπτωση, αυτό το είχα κάνει άμα ήθελα πιο παλιά. Οπότε θα είμαι χαρούμενη να συνεχίσω έτσι όπως είμαι. Να ταξιδεύω, να παίζω, να απολαμβάνω τα set μου. Πέρα από το DJing, ασχολήθηκα με την παραγωγή για κάποιο καιρό, έβγαλα κάποια κομμάτια, τα οποία μπορεί να τα ακούω τώρα και να τα πεθάνουμε, αλλά είχα το θράσος να τα στείλω, τα πρώτα κομμάτια που έγραψα, στο πιο established, τέλος πάντων, label στο Βερολίνο, την Nine Malines, η οποία ήταν τότε στη minimal μουσική το νούμερο 1. Και ο Ake που έτρεχε την εταιρεία, μέσα σε 5 λεπτά μου απάντησε ότι ήθελε να τα κυκλοφορήσει.
Επομένως, βγάζοντας τον πρώτο μου δίσκο, που τότε είναι βινίλιο, 1500 κόπιες στην Nine Malines, ήταν το εναρκτήριο για να αρχίσω να παίζω στο εξωτερικό. Έχοντας το affiliation ενός label πίσω από το όνομά σου, τότε ήταν απαραίτητο σαν DJ να μπορέσει να παίξει στο εξωτερικό. Επομένως, για να παίξει στο εξωτερικό θα πρέπει να γράψεις και μουσική. Βέβαια, αυτό πιστεύω ότι δεν ισχύει. Δηλαδή, κάποιος μπορεί να είναι μόνο καλός DJ και να μην είναι καθόλου καλός παραγωγός. Ή κάποιος να είναι εξαιρετικός παραγωγός, αλλά δεν μπορεί να μιξάρει. Αλλά τότε ήταν απαραίτητο και μετά συνέχισα να βγάζω και σε άλλα label δίσκους, αλλά με την Nine Malines ήταν, ας πούμε, που πήγα στο μεταπτυχιακό μου και το πρώτο Σαββατοκύριακο έκανα το πρώτο μου gig στη Μαδρίτη. Μετά το επόμενο Σαββατοκύριακο καπάκι πήγαινα στη Ρουμανία και λέω «OK, this is how it's done». Όχι, σταμάτησα να γράφω μουσική μετά από πάρα πολύ. Δηλαδή, μετά από 5-6 χρόνια σταμάτησα, γιατί είχα αποκτήσει 2 πολύ ακριβά χόμπι. Ή θα αγόραζα machines για το στούντιο ή θα αγόραζα δίσκους. Και τα δύο μαζί ήταν λίγο δύσκολο. Και επίσης μ' άρεσε να γράφω μουσική μαζί με άλλους. Δηλαδή, πέρα από ότι το έκανα και μόνη μου άρεσε πάρα πολύ αυτή η συνεργασία στο στούντιο. Και επειδή ήταν δύσκολο να βρω κάποιον να μοιραστούμε ή να κάνουμε align τις ώρες μας για να κάτσουμε να γράψουμε μουσική, κάπου το άφησα. Από εκεί και πέρα νομίζω ότι αυτό που έκανα στο DJing είναι αυτό που με κρατάει έκτοτε. Τα πιο άμεσα σχέδια που έχω είναι να πάω στη Γεωργία το επόμενο Σαββατοκύριακο και επιστρέφοντας με τη Γεωργία έχω ένα tour στην Αμερική. Θα πάω Νέα Υόρκη, Detroit, Μαϊάμι, Βαλτιμόρη. Μετά θα γυρίσω να κοιμηθώ. Πιο δημιουργικά σκέφτομαι να ξεκινήσω μια βραδιά και το συζητούσα με τον Κώστα Κερασιώτη στο Άστρο, το οποίο θα είναι μια Πέμπτη το μήνα. Και αυτή τη στιγμή προσπαθώ να καταστρώσω το σχέδιο, ένα κόνσεπτ, πώς θα γίνονται τα line-up και όλα αυτά. Γιατί όταν μου το πρότεινε ο Κώστας, του είπα επιτέλους θέλω να κάνω και κάτι δημιουργικό. Και ήταν ό,τι έπρεπε, επομένως θέλω και κάτι να προσφέρω πέρα από DJ, όχι σαν promoter, αλλά ναι, να βάλω κάτι παραπάνω από πέρα από τη μουσική μου στη σκηνή.